Πολλές φορές με ρωτάνε, μα πώς σου ήρθε η έμπνευση? Και να λοιπόν τώρα. Κατά τη διάρκεια της μελέτης μου για τις ανάγκες του μεταπτυχιακού, και εδώ μια μικρή παρένθεση, άλλη μια ερώτηση που δέχομαι συχνά. Γιατί κάνεις μεταπτυχιακό? Είσαι μια καταξιωμένη ζωγράφος, κάνεις πράγματα για την τέχνη, πράγματα σε σχέση με την τέχνη. Γιατί κάνεις μεταπτυχιακό, γιατί συνεχίσεις τις σπουδές σου? Μα γιατί, αγάπη μου, η γνώση είναι δύναμη. Τον κόσμο μου θέλω να το γνωρίζω εκ των έσω. Αυτό μου δίνει αυτοπεποίθηση για να κάνω πράγματα πιο σημαντικά και για εμένα, αλλά και για το κοινωνικό όφελος. Επανέρχομαι λοιπόν για να σας πω πως μέσα σε αυτό τον χώρο, στο εργαστήρι μου, έχω και όλες τις ζωγραφιές, τις παιδικές ζωγραφιές των δικών μου παιδιών. Και να σας εκμυστηρευτώ πως μέσα από μία πινελιά, από αυτές τις ζωγραφιές, εμπνευστήκαμε το λογότυπο του Paskivision Brand με την κόρη μου. Χρόνια πολλά λοιπόν σε όλες τις μανούλες, στη δική μου τη μανούλα και σε όλες εκείνες που αισθάνονται μανούλες για τούτον εδώ τον κόσμο.